Όταν το καλοκαίρι έδωσα το χειρόγραφο και παρέλαβα το βιβλίο, προφανώς παρέλαβα κάτι άλλο από το χειρόγραφο, άρχισα να το διαβάζω. Διαβάζοντάς το, αντιλήφθηκα ότι το διάβαζε με τον τρόπο που το διάβαζε ο ψυχολόγος ο Φέχνερ, νομίζω, στα γεράματά του, όταν διάβαζε τα βιβλία του, σαν να είναι βιβλία κάποιου ξένου. Και μέσα στις αναγνώσεις αυτές έκανε διάφορες παρατηρήσεις. Έβλεπε δυνατότητες, έβλεπε συγκεκριμένα όρια, αγανακτούσε πάρα πολλές φορές, τι γράφει εδώ, δεν έπρεπε να το πει εδώ, έτσι, έπρεπε να είναι σε άλλα σημεία πιο αναλυτικός, εδώ είναι καλός και ούτω καθεξής. Εκ των πραγμάτων λοιπόν το διάβαζα ως ξένος. Ακούγοντας τώρα τις αναγνώσεις των αγαπητών ομιλητών, αντιλήφθηκα άλλη μια φορά ότι μια τέτοια κατάσταση δείχνει πρώτον τα συγκεκριμένα όρια, το βιβλίο πάντα έχει συγκεκριμένα όρια, σταματάει κάπου. Επίσης όμως, μπορούσα να αντιληφθώ και κάποιες δυνατότητες, ότι αυτό ανοίγεται προς τα εκεί. Ακόμα και τώρα, δηλαδή μετά από 3 μήνες, είμαι σε αυτή τη διαδικασία. Λοιπόν, ποιοι ήταν οι στόχοι που έθετα. Θα έλεγα ότι η καταληκτική πρόταση πάνω σε αυτό το βιβλίο θα ήταν ότι τελικά η μνήμη δεν διασφαλίζει και πάρα πολλά πράγματα. Δυστυχώς αυτή είναι η καταληκτική πρόταση για μια θεωρία πάνω στην αλήθεια, για μια θεωρία πάνω στη γνώση, μια θεωρία πάνω στην αλήθεια και πάνω στη γνώση, που προφανώς θα γινόταν μέσα από μια αντίστοιχη θεωρία της μνήμης. Το έργο του Φρόιντ δεν πρέπει να το δούμε αυτόνομα. Πρέπει να το δούμε ως κάτι που ορίζει μια συγκεκριμένη εποχή και αυτή την ίδια εποχή προβληματίζει όχι μόνο τον ίδιο, αλλά θα έλεγα όλη την νεωτερική σκέψη του 19ου αιώνα. Τα προβλήματα που θέτει ο Φρόιντ πάνω στην ανάμνηση δεν είναι δικά του ζητήματα. Είναι ζητήματα που απασχολούν τη φιλοσοφία, τη λογοτεχνία, το στοχασμό, ακόμα και τα εικαστικά αυτή την περίοδο. Ήδη από τον 19ο αιώνα η νεωτερική σκέψη θεωρεί την αναζήτηση της αλήθειας όχι μόνο ως μια παρουσίαση και προβολή του νέου, του καινούριου. Τι λένε οι νεωτερικοί φιλόσοφοι? Πρέπει να αναζητήσουμε τι σημαίνει μοντερνικότητα, τι σημαίνει νεωτερικότητα. Η αναζήτηση με πάση θυσία το νέο, το καινούριο. Δεν είναι έτσι ακριβώς. Θα έλεγα ότι το αίτημα για την αναζήτηση του καινούριου συμβαδίζει με ένα άλλο, παράλληλο αίτημα. Το αίτημα μιας επιστροφής προς τα πίσω. Ήδη από τον 19ο αιώνα έχουμε 2 παράλληλες, φαινομενικά αντιθετικές κινήσεις. Πρώτον, την αναζήτηση του καινούριου. Η αναζήτηση του καινούριου είναι μια προβολή, μια σκέψη προς το μέλλον. Το παράδοξο είναι ότι αυτή η προβολή, αυτή η αναζήτηση προς το μέλλον, σημαίνει και κάτι άλλο. Μια επιστροφή προς τα πίσω. Δηλαδή, με λίγα λόγια, μια γενεολογία, μια αναζήτηση κάποιου πρωταρχικού στοιχείου, μια καταβολή κτλ. Πρώτη παρατήρηση αυτή. Πιστεύω ότι η φροηδική έννοια της ανάμνησης, αυτό είναι το θέμα του βιβλίου, είναι μέρος μιας ευρύτερης παράδοσης, κυρίως μιας παράδοσης φιλοσοφικής. Ο Φρόιντ συνειδητά χρησιμοποιεί το λεξιλόγιό της, τα παραδείγματά της, τις μεταφορές της,
Στην παράδοση αυτή, σε αυτή τη φιλοσοφική παράδοση, η μνήμη τίθεται με δύο τρόπους. Πρώτον, αυτό που λέμε από ars memoriae, ως δηλαδή μια μνημονική τέχνη. Πρέπει δηλαδή η μνήμη, η ανάμνηση είναι κάτι πολύ δύσκολο. Το γνωρίζουμε ήδη από τα κείμενα του Αριστοτέλη πάνω στη μνήμη και την ανάμνηση, όπου αρχίζει και εφαρμόζει τη διαδικασία του συνειρμού μέχρι το 19ο αιώνα. Η ανάμνηση λοιπόν είναι μια δύσκολη διαδικασία, για την οποία χρειαζόμαστε μια μνημοτεχνική, χρειαζόμαστε μια μέθοδο συγκεκριμένη. Ένα είναι αυτό. Βέβαια, η τέχνη αυτή έβαζε ένα υπερβολικό αίτημα, το αίτημα δηλαδή ότι μπορούμε να τα θυμηθούμε όλα. Τίποτα δεν θα πρέπει να μείνει ξεχασμένο. Αυτή είναι η πρώτη άποψη, η πρώτη αντίληψη. Η δεύτερη εμφανίζεται κατά την περίοδο του διαφωτισμού. Τότε η μνήμη, από τον Χέγκελ και ύστερα ειδικά, αποκτά ένα άλλο καθήκον. Η ανάμνηση είναι μια απελευθερωτική διαδικασία. Καλούμαστε δηλαδή να απελευθερώσουμε το παρόν και το μέλλον από την εξουσία του παρελθόντος. Αυτή είναι η ανάγνωση του Χέγκελ, κατά τη γνώμη μου. Έχουμε λοιπόν δύο αιτήματα. Αυτά τα δύο αιτήματα, συνοπτικά τώρα, εκφράζονται με μεγάλη σαφήνεια στην ψυχανάλυση. Άρα θα έλεγα, μία ολοκληρωμένη πραγματολογία πάνω στην ανάμνηση είναι αυτή η επιστήμη που ονομάζεται η ψυχανάλυση. Εξού και το ενδιαφέρον. Βέβαια, αυτό το ενδιαφέρον δεν πηγάζει έτσι τυχαία. Ο ίδιος ο Φρόιντ μας τσιγκλάει πάνω σε αυτό το γεγονός. Οι αναφορές του Φρόιντ όχι στην ψυχιατρική της εποχής του, αλλά στην αρχαιολογία ή ακόμα στη μεγάλη του αγάπη που είναι ο Νίτσε, μας προσκαλεί δηλαδή σε αυτό το θέμα. Εντάξει, κάνω μια αγοραία, μάλλον, αυτό. Λοιπόν. Άρα λοιπόν, και με τις δύο έννοιες, θα έλεγα ότι ήδη προσπαθεί να ολοκληρώσει, είναι η πιο ολοκληρωμένη πραγματολογία πάνω στην αναζήτηση της ανάμνησης. Το αίτημα που βάζει από το 1895 στο σχέδιο για μια ψυχολογία ήταν πραγματικά υπερβολικό. Διαβάζω μια πρόταση. Όχι, στις μελέτες πάνω στην ιστερία, το 1895. Σελίδα 169. Λέει, ο ασθενής καλείται να θυμηθεί όχι μόνο το λησμονημένο γεγονός, αλλά και το χρόνο, το μήνα ή τη μέρα που πραγματοποιήθηκε. Η υπερβολική αξίωση δεν ήταν ότι θα το θυμηθώ, αλλά θυμηθώ και με το ρολόι κιόλας. Η ίδια προσδοκία είναι παρούσα μέχρι, όπως επισήμανε και ο κ. Βαρτσόπουλος, η ίδια προσδοκία είναι παρούσα μέχρι το τέλος της ζωής του. Δηλαδή στις κατασκευές πάνω στην ανάλυση, όταν αναφέρει ότι όλα τα ουσιώδη διασώζονται, ακόμη και αυτό που θεωρείται είναι εντελώς ξεχασμένο, υπάρχει με κάποιο τρόπο και σε κάποιο μέρος, αλλά είναι απλά καταχωνιασμένο και δεν βρίσκεται στη διάθεση του ατόμου, στην πραγματικότητα επαναλαμβάνει το ίδιο αίτημα. Άρα λοιπόν ήταν μόνο θέμα τεχνικής, μεθόδου, να καταλήξουμε σε αυτό το αίτημα. Και θα έλεγα ότι τα κείμενα περί της μεθόδου είναι κείμενα που εμφανίζονται που εμφανίζονται από μια στιγμή και ύστερα, μετά τη δεκαετία του 20, με μεγάλη ένταση. Όταν το διακύβευμα αυτό κινδυνεύει, ο Φρόιντ συνεχίζει όχι με θέματα πια τεχνικά, που είναι θέματα δηλαδή πάνω στη μέθοδο, δηλαδή πάνω στην αναζήτηση της ανάμνησης. Θα έλεγα ότι για τον ψυχαναλυτικό λόγο, ο ασθενής πρέπει να κυριαρχήσει πάνω στο σύμπτωμα, για το οποίο φαίνεται αρχικά ότι δεν γνωρίζει και πολλά πράγματα. Πρέπει να ανασυγκροτήσει με οποιοδήποτε τρόπο μια διαμελισμένη
χρονικότητα. Δηλαδή, με λίγα λόγια, είναι αναγκασμένος να θυμηθεί. Ένας από τους στόχους που έθετα ήταν προφανώς να αναδείξω, να ανασυγκροτήσω το πλαίσιο μέσα στο οποίο εργάστηκε ο Φρόιντ. Από τη σχέση του με τον Χέλμουτ, τον φυσιοκράτη αυτόν φιλόσοφο, μέχρι τον Νίτσε και τον Λάιμπνιτς. Και κυρίως βέβαια με τον Πλάτωνα. Θα ήθελα να δείξω λοιπόν τη συνάφεια αυτής της φιλοσοφικής προβληματικής, της ψυχαναλυτικής προβληματικής με αυτή την φιλοσοφική παράδοση.